Στην καρδιά του Παρισιού, κάτω από τα λαμπερά φώτα των ηλίσιων πεδίων, η Λορέαν ξεκίνησε ως ένα όνειρο ομορφιάς. Ο Εζέν Σελέρ, ένας Γάλλος χημικός με πάθος για τη χημεία των καλλυντικών, ίδρυσε την εταιρεία το 1909. Οι καινοτόμες βαφές μαλλιών του και η αδιάκοπη επιδίωξη της τελειότητας έθεσαν τις βάσεις για αυτό που θα γινόταν μια παγκόσμια αυτοκρατορία. Ο κόσμος αγκάλιασε την υπόσχεση της Λορεάλ για ομορφιά, πολυτέλεια και αυτοπεποίθηση, χωρίς να γνωρίζει όμως τις σκοτεινές σκιές που τελικά θα εμφανίζονταν πάνω από αυτή τη λαμπερή βιτρίνα. Καθ' όλη τη διάρκεια του 20ου αιώνα, η Λορεάλ επέκτηνε την εμβέλειά της, αποκτώντας μάρκες, καινοτομώντας σε προϊόντα και κατακτώντας τις καρδιές και τα πορτοφόλια εκατομμυρίων ανθρώπων. Οι διαφημίσεις της ήταν παντού, σε διαφημιστικές πινακίδες, σε περιοδικά, σε τηλεοπτικές οθόνες και τώρα στην ψηφιακή εποχή σε πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης. Διασημότητες και influencers έγιναν τα πρόσωπα της Λορεάλ, ο καθένας διακυρίζοντας τις αρετές του τελευταίου τους προϊόντος. Ο κόσμος μαγεύτηκε από τη γοητεία της ομορφιάς, της φινέτσας και του στυλ που υπόσχονταν η Λορεάλ. Το σλόγγαν της εταιρείας «Επειδή το αξίζεις» είχε μεγάλη απήχηση στους καταναλωτές. Δεν επρόκειτο απλώς για την πώληση προϊόντων, επρόκειτο για την πώληση ενός ονείρου, μιας ταυτότητας. Με την τεράστια γκάμα καλλυντικών, προϊόντων περιποίησης δέρματος, περιποίησης μαλλιών και αρωμάτων, η Λορεάλ κάλυπτε κάθε πτυχή της ομορφιάς. Υποσχέθηκαν μεταμόρφωση, αυτοβελτίωση και πάνω απ' όλα αυτοπεποίθηση. Ωστόσο, καθώς η αυτοκρατορία της μεγάλωνε, το ίδιο συνέβαινε και με τους ψήθυρους δυσαρέσκειας. Οι περιβαλλοντολόγοι άρχισαν να αμφισβητούν τον αντίκτυπο της βιομηχανίας ομορφιάς στον πλανήτη. Εμφανίστηκαν αναφορές σχετικά με τις τεράστιες ποσότητες πλαστικών συσκευασιών που χρησιμοποιούσαν οι εταιρείες καλλυντικών, συμβάλλοντας στην αναπτυσσόμενη παγκόσμια πλαστική κρίση. Η L'Oréal, η μεγαλύτερη εταιρεία καλλυντικών στον κόσμο, βρέθηκε στο επίκεντρο του ενδιαφέροντος. Στα παρθένα νερά των παγκόσμιων ωκεανών, άρχισαν να εμφανίζονται σε ανησυχητικές ποσότητες μικροπλαστικά, δηλαδή μικροσκοπικά θράσματα πλαστικών απορριμμάτων. Αυτά τα μικροπλαστικά, που συχνά προέρχονταν από προϊόντα προσωπικής φροντίδας, όπως από λεπιστικά και οδοντόκρεμες, καταναλώνονταν από τη θαλάσσια ζωή, εισέρχονταν στην τροφική αλυσίδα και αποτελούσαν απειλή για την ανθρώπινη υγεία. Οι επιστήμονες προειδοποιούσαν για τις ενδεχόμενες μακροπρόθεσμες επιπτώσεις, αλλά οι φωνές τους πνίγονταν από την αδυσόπιτη πορεία της πρόοδου και του κέρδους. Οι αποκαλύψεις δεν σταμάτησαν στην πλαστική ρύπανση. Οι έρευνες για τα συστατικά που χρησιμοποιούνταν στα προϊόντα της L'Oréal αποκάλυψαν ένα πλήθος τοξικών χημικών ουσιών. Σε πολλά προϊόντα βρέθηκαν parabens, φθαλικές ενώσεις και συντηρητικά που απελευθερώνουν φορμαλδεΐδη. Αυτές οι χημικές ουσίες, γνωστές ως ενδοκρινικές διαταραχές, είχαν συνδεθεί με μια σειρά από προβλήματα υγείας, συμπεριλαμβανομένων ορμονικών διαταραχών, αναπαραγωγικών προβλημάτων, ακόμη και καρκίνου. Οι καταναλωτές που αρχικά αγνοούσαν ευτυχισμένοι, άρχισαν να παίρνουν είδηση. Οι ομάδες προστασίας και τα ενδιαφερόμενα άτομα απέτησαν διαφάνεια και λογοδοσία. Αμφισβήτησαν το πραγματικό κόστος της ομορφιάς, κι αν και η υπόσχεση της μεταμόρφωσης άξιζε τον κίνδυνο για την υγεία τους. Ένα συγκεκριμένο συστατικό που τράβηξε σημαντική προσοχή ήταν η τρικλοζάνη, ένας αντιμικροβιακός παράγοντας που χρησιμοποιείται σε πολλά προϊόντα προσωπικής φροντίδας. Μελέτες αποκάλυψαν ότι η τρικλοζάνη όχι μόνο συνέβαλε στην αντίσταση στα αντιβιωτικά, αλλά και διατάραξε τη λειτουργία του θυροειδούς και την ορμονική ισορροπία. Παρά τις αυξανόμενες αποδείξεις, η τρικλοζάνη συνέχισε να χρησιμοποιείται σε προϊόντα για χρόνια, εγείροντας ανησυχίες σχετικά με την ασφάλεια των προϊόντων της L'Oréal. Καθώς περνούσαν τα χρόνια, το περιβαλλοντικό τίμημα των δραστηριοτήτων της L'Oréal γινόταν όλο και πιο εμφανές. Η αλυσίδα εφοδιασμού της εταιρείας εκτείνονταν σε όλο τον κόσμο, από τα τροπικά δάση της Ινδονησίας μέχρι τα ορυχεία της Αφρικής. Η ζήτηση για συστατικά όπως φινικέλαιο, μαρμαργία και ορυχτές χρωστικές οδήγησε στην αποψήλωση των δασών, στην καταστροφή των οικοτόπων και στην καταπάτηση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Στην Ινδονησία, τεράστιες εκτάσεις τροπικών δασών αποψηλώθηκαν για να δημιουργηθούν φυτείες φινικέλαιου. Αυτή η αποψήλωση των δασών δεν συνέβαλε μόνο στην κλιματική αλλαγή, αλλά εκτόπισε επίσης τις κοινότητες των Ιθαγενών και απείλησε την επιβίωση ειδών που απειλούνται με εξαφάνιση, όπως οι ουρακοτάγκοι και οι τίγρες της Σουμάτρας. Παρά τις δεσμεύσεις για βιώσιμες προμήθειες, η πραγματικότητα στο πεδίο συχνά έλεγε μια διαφορετική ιστορία. Στα ορυχεία μαρμαργίας της Ινδίας, παιδιά δούλευαν σε επικίνδυνες συνθήκες, εξάγοντας το λαμπερό ορυκτό που χρησιμοποιείται στα καλλυντικά για να δημιουργήσει ένα λαμπερό αποτέλεσμα. Το ζήτημα της παιδικής εργασίας στα ορυχεία μαρμαργίας ήταν γνωστό εδώ και χρόνια, ωστόσο η πρόοδος στην αντιμετώπιση του ήταν αργή. Η ζήτηση της βιομηχανίας ομορφιάς για μαρμαργία συνέχισε να τροφοδοτεί την εκμετάλλευση και τον ανθρώπινο πόνο. Μέχρι τις αρχές της δεκαετίας του 2020, οι ρογμές στα θεμέλια της L'Oréal είχαν γίνει πολύ μεγάλες για να αγνοηθούν. Μια σειρά αποκαλύψεων,
από ερευνητές, δημοσιογράφους και περιβαλλοντικές οργανώσεις έφεραν στο επίκεντρο τις πρακτικές της εταιρείας. Οι καταναλωτές που κάποτε είχαν γοητευτεί από τη γοητεία της ομορφιάς άρχισαν να απαιτούν αλλαγές. Καμπάνιες στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και μποϊκοτάζ ζήτησαν ηθικές και βιώσιμες πρακτικές, αναγκάζοντας την εταιρεία να αντιμετωπίσει το δικό της ρόλο στις παγκόσμιες περιβαλλοντικές κρίσεις και τις κρίσεις υγείας. Ως απάντηση, η L'Oréal ξεκίνησε μια σειρά πρωτοβουλειών με στόχο τη βελτίωση της διαφάνειας, τη μείωση των πλαστικών αποβλήτων και τη διασφάλιση ηθικών προμηθειών. Δεσμεύτηκε να εξαλείψει τις επιβλαβές χημικές ουσίες από τα προϊόντα της, να χρησιμοποιεί ανακυκλωμένες και βιοδιασπόμενες συσκευασίες και να προμηθεύεται συστατικά με βιώσιμο τρόπο. Η ηγεσία της εταιρείας υποσχέθηκε να ακούσει τις ανησυχίες των καταναλωτών και να αναλάβει ουσιαστική δράση. Ωστόσο, ο σκεπτικισμός παρέμεινε. Οι επικριτές υποστήριξαν ότι οι προμήθειές της είναι πολύ λίγες και καθυστερημένες και ότι η ζημιά που προκλήθηκε είναι μη αναστρέψιμη. Το ιστορικό της εταιρείας, που έδινε προτεραιότητα στο κέρδος έναντι των ανθρώπων και του πλανήτη, είχε υπονομεύσει την εμπιστοσύνη και πολλοί αμφισβήτησαν αν ήταν δυνατή πραγματική αλλαγή μέσα σε ένα τόσο τεράστιο και δρεωμένο σύστημα. Παρά τις προκλήσεις, ένα νέο όραμα για την ομορφιά άρχισε να αναδύεται. Οι ανεξάρτητες μάρκες που επικεντρώνονται στη βιωσιμότητα, τη διαφάνεια και τις ηθικές πρακτικές απέκτησαν δημοτικότητα. Αυτές οι εταιρείες, συχνά μικρότερες και πιο ευέλικτες, απέδειξαν ότι ήταν δυνατόν να δημιουργήσουν προϊόντα που ήταν ταυτόχρονα αποτελεσματικά και περιβαλλοντικά υπεύθυνα. Αμφισβήτησαν το κατεστημένο, οθώντας γίγαντες όπως η L'Oréal να επανεξετάσουν την προσέγγιση τους. Ως απάντηση στην αυξανόμενη πίεση, η L'Oréal προχώρησε σε συνολική αναθεώρηση των επιχειρηματικών πρακτικών της. Επένδυσε στην έρευνα και την ανάπτυξη για τη δημιουργία καινοτόμων μη τοξικών συστατικών και βιώσιμων λύσεων συσκευασίας. Σφυριλάτησαν συνεργασίες με περιβαλλοντικές οργανώσεις και κοινότητες για την αντιμετώπιση των επιπτώσεων της αλυσίδας εφοδιασμού τους. Το μάρκετινγκ της εταιρείας μετατοπίστηκε ώστε να δίνει έμφαση όχι μόνο στην ομορφιά, αλλά και στην υγεία, την ευημερία και την περιβαλλοντική διαχείριση. Το ταξίδι της L'Oréal προς τη λύτρωση ήταν γεμάτο προκλήσεις, αλλά προσέφερε και ελπίδα. Απέδειξε ότι ακόμη και οι μεγαλύτερες εταιρείες μπορούν να αλλάξουν πορεία, καθοδηγούμενες από τις απαιτήσεις των ενημερωμένων και αφοσιωμένων καταναλωτών. Η μεταμόρφωσή της ήταν μια απόδειξη της δύναμης της λογοδοσίας και της δυνατότητας ενός πιο βιώσιμου και ηθικού μέλλοντος. Ο μετασχηματισμός της L'Oréal είχε αντίκτυπο σε ολόκληρη τη βιομηχανία ομορφιάς. Οι ανταγωνιστές και οι συνεργάτες της έλαβαν υπόψη τους, αναγνωρίζοντας ότι η βιωσιμότητα δεν ήταν πλέον ένα εξειδικευμένο ζήτημα, αλλά μια θεμελιώδης πτυχή της επιχείρησης. Τα βιομηχανικά πρότυπα εξελίχθηκαν με αυξημένη έμφαση στη διαφάνεια, την ηθική προμήθεια και την περιβαλλοντική ευθύνη. Οι καταναλωτές, ενισχυμένοι από την πληροφόρηση και καθοδηγούμενοι από την επιθυμία για θετική αλλαγή, συνέχισαν να θέτουν τις εταιρείες πρώτων ευθυνών τους. Η βιομηχανία ομορφιάς άρχισε να κινείται προς μια πιο ολιστική προσέγγιση, λαμβάνοντας υπόψη όχι μόνο τη γοητεία των προϊόντων, αλλά και τον ευρύτερο αντίκτυπό του στην υγεία και τον πλανήτη. Η έννοια της ομορφιάς επεκτάθηκε, ώστε να περιλαμβάνει την εσωτερική ευεξία, την αυτοφροντίδα και το σεβασμό προς το περιβάλλον. Η ιστορία της διαδρομής της L'Oréal από ένα σύμβολο επιφανειακής ομορφιάς σε έναν φάρο βιώσιμων και ηθικών πρακτικών είναι μια αντανάκλαση των ευρύτερων κοινωνικών αλλαγών. Υπογραμμίζει τη σημασία της επαγρύπνησης, της υπεράσπισης και της δύναμης της συλλογικής δράσης. Ως καταναλωτές, οι επιλογές μας έχουν τη δύναμη να διαμορφώσουν βιομηχανίες και να οδηγούν σε ουσιαστικές αλλαγές. Ενώ τα σημάδια του παρελθόντος της δεν πρόκειται να σβήσουν εύκολα, η δέσμευσή της για ένα νέο όραμα ομορφιάς προσφέρει μια ματιά ελπίδας. Μας υπενθυμίζει ότι ακόμη και τα πιο ιδρυωμένα συστήματα μπορούν να εξελιχθούν και ότι η επιδίωξη της ομορφιάς πρέπει να συμβαδίζει με το σεβασμό στην υγεία, την ανθρωπότητα και το περιβάλλον. Τελικά, η αληθινή ομορφιά δεν έγκυται μόνο στα προϊόντα που χρησιμοποιούμε, αλλά στις επιλογές που κάνουμε και στις αξίες που υποστηρίζουμε. Γράψτε τα σχόλιά σας, κάντε εγγραφή στο κανάλι μας και μην ξεχνάτε να πατήσετε το καμπανάκι που βρίσκεται δίπλα από το κουμπί της εγγραφής για να ειδοποιήσετε όταν ανεβαίνει νέο βίντεο. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε, τα λέμε την επόμενη φορά.